Ομήρου Ηλιάς, ραψοδία Κάπα. Άλλοι μεν παρανυυσίν αριστείες Παναχαιών, έβδον πανήχοι μαλακό δεδμημένη ύπνο. Αλλού κατρεΐδιν Αγαμέμνων απειμένα λαών, ύπνος έχε γλυκερός, πολλά φρεσίν ορμένοντα. Ως δόταν αστράπτη πόσης ήρης ή οικόμιο, τεύχον ή πολλήν όμβρον, αθέσφατον ή εχάλαζαν, ή νυφετών, ότε πέρτε χιόν επάλιν εν αρούρας. Η έποθη Πτολέμιο μέγα στόμα πεύκε δανείο. Ως πικίνεν στήθεσιν ανεστενάχης Αγαμέμνων, νιώθενε κραδείς, τρομέοντο δε οι φρένες εντός. Ήτιότες πεδίων το τροϊκόν αρθρίσιε, θαύμαζεν πυρά πολλά τα καίετο ηλιώθη προ, αυλών συρίγγων τενοπήν ομαδών τ' ανθρώπων. Αυτάρωτες νίαστε ήδη και λαών Αχαιών, πολλάς εκ κεφαλής προθελήμνους έλκετο-χέτας, υψώ Θεόν τη διή, μέγα δέστενε κιδάλιμον κύρ. Είδε δε η κατά θυμών αρίστη φαίνετο βουλή, Νέστορ επί πρώτον, νηλίγιον, ελθέμεν ανδρών, ή την άη συν μύτην αμήμωνα τεκτείνετο, ή της Αλεξίκακος πάσιν Δαναής γέννητο. Ορθωθείς δέντινε περιστήθες σύ χιτώνα, πως σύ διπολιπαρής είναι δίσατο καλά πέδιλα, αμφιδέπιτα, δαφινών εέσατο δέρμα λέοντος, έθωνος μεγάλιο πόδινεκές, ήλετο δέγχος. Ως δάφτος μενέλαον έχει τρόμος, ουδε γαραυτό ύπνος επιβλεφάριση είναι φύζανε. Μήτι υπάθιεν αργή, τι δι έθεν ίνικα πουλήν εφηγρήν, ήλιθον εστρίην πόλεμον θρασίν ορμένοντες. Παρδαλέοι μεν πρώτα μετάφρανον ευρύ κάλυψε, ποικίλη. Αυτάρ επί στεφάνιν κεφαλή φύν αΐρας, θήκατο χαλκίν, δόρη δίλετο χειρή παχύ. Βι δίμεν αν στήσον ον αδελφεών, ως μέγα πάντων, αργίον ίνασε, Θεός δός τι ετο δήμο. Τον δε βράμ φόμηση τη θύμενον έντε καλά, νηγή παρά πρίμνη, το δασπάσιος γένεται ελθόν. Τον πρώτερος προσέειπε βοήν αγαθός Μενέλαος. Τι φθούτος η θύε κορίσσε, ή την εταίρον ο τρινέης τρώεσιν επίσκοπον, αλλά μάλενος, δίδω μη ούτις τι υπόσχεται τόδε έργον, άνδρας δυσμενέας σκοπιαζέμεν ίος επερθών, νύκτα διαμβροσίην, μάλα της θρασικάρδιος έστε. Τον δαπαμοιβόμενος προσέφη κρύον Αγαμέμνων. Χρεώ βουλήσε με και σε διοτρεφές ο Μενελάε, κερδαλέης. Ή τις και νερίσετε είδες αόσι, αργίους και νίας, επιδιώς σε τράπετο φρύν. Εκτορέης άρα μάλλον επιφρένα θύχε αρίσιν, ου γάρπο ειδόμην, ουδέκλειον αυδίσαντος. Αν ρένα, το σάδε μέρμερε επίματι ημιτήσαστε, ως έκτορ έρεξε δι φίλος Ίας Αχαιών, αυτός, ούτε θεάς Υιός φίλος, ούτε θεείο. Έργα δέρεξ ως αφημί μελισσέμεν αργήσει, διθάτε και δολιχών, τόσα γάρ κακά μίσα τα χεούς. Αλήθινη νέαντα και ειδομενία κάλεσον, ρήμφα θέων παρενίας, εγώ δε πινέστορα δίον, ήμι, και ο τρινέο ανστήμενε, έκεθέλησιν. Ελθίνες φυλάκων ιερών τέλος, είδε πιτήλε. Κείνο γάρ και μάλιστα πυθίατο, τι ο γαριός σημαίνει φυλάκεση και ειδομενίος ο πάων, μυριώνης, τι συγκάρ επετράπο μεν γε μάλιστα. Τον δημίβεται έπειτα βοήν αγαθός Μενέλαος. Πως γάρ μιμήθω επιτέλε είδε και λέβεις, άφθη μένω, μετά της είδε δεκμένος, ίσο κεν έλθεις. Ή Θεό μετά σάφτης, επίν εύτης επιτήλω. Τον ταύτε προσέιπεν άναξανδρών Αγαμέμνων. Άφθη μένειν, μήπως αυροτάξομεν αλλήλιην ερχομένο, πολλέ γαρ αναστρατών εις οικέλευθη. Φθέγγιο δίκαιεν ίιστα και εγρήγορθε άνοχθη. Πατρώθεν εκ γενεής ονομάζον άντρα έκαστον, πάντα σκηδένων. Μη δε μεγαλίζε ο θυμό, αλλά και αυτή υπερ πονεόμεθα.
ο δε που άμμη, Ζεύς επί γιγνωμένησιν, ή η κακότητα βαρίαν. Ως υπόν απέπεμπεν αδελφεών πεπιτήλας. Αυτά ροβή ριένε με τα νέστορα ποιμένα λαών, τον δεύρεν πάρατε κλεισί και νηή μελένη, ευνίεν η μαλακή, παραδέντια πικί λέκητο, ασπίς και δύο δούρε φαϊνή τε τριφάλια. Πάρδε ζωστήρ κήτο πανέολος, ορό γεραίος, ιζών ηθότες πόλεμον φθησίνορα θωρίσιτο, λαών άγων, επί ούμεν επέτρεπε γύρα η λιγορό. Ορθωθείς δάρε παγκόνος κεφαλήν επαΐρας, Ατρεΐδην προσέιπε και εξαιρεήνει το μύθο. Τις δούτος κατανίας αναστρατών έρχε ίος, νύκτα δι ορφνέην, οτε δεύδους υβρωτή άλλη, ή την ουρίων διζήμενος, ή την εταίρον. Θέγγεο, μη δακαίων επεμέρχεο, τύπτε δε σε χρεώ. Τον δημίβεται επί τα Αναξανδρών Αγαμέμνων. Ο Νέστορ Νιλιάδη μεγακίδος αχαιών, γνώσε Ατρεΐδην Αγαμέμνονα, τον περιπάντων Ζεύς ενέηκε πόνηση διαπερές ίσο καηθμή, εν στήθεση μένει και έμι φύλαγούνα το ρόρι. Πλάζομαι ο δε ποιούμι επόμμα συνείδημος ύπνος, η ζάνη, αλλά μέλη πόλεμος και κίδε αχαιών, ενός γαρ δαναών περιδίδια, ουδέμι ήτορ έμπεδον. Αλλά λαλίκτη με κραδί δε μη έξω, στη θέον εχθρόσκη, τρομέη διποφέδη μαγεία. Άλλη τι δρένεις, επί ούδε σε γύπνος ικάνει, δε έβρες τους φύλακας καταβίωμεν, όφρα είδομεν, μήτι μεν καμάτο αδικότες είδε και ύπνο, κοιμήσονται, αντάρ φυλακής επί πάνχη λάθονται, δυσμενές δάντρες σχεδόν íate, ούδε τι είδμεν, μήπως και διανύκτα, μεν in ίσωση μάχισθε. Τον δημίβεται έπειτα Γερίνιος υπότα Νέστορ. Ατρεΐδη κήδιστε Αναξανδρών Αγάμεμνων, ούθιν έκτοροι πάντα νοήματα πιτίετε Ζεύς εκτελεεί, όσα πουν είναι έλπετε, αλλά μηνύο κήδεση μοχθήσει, και πλείωσιν. Ήκεν Αχιλλεύς εκ χόλου αργαλέιο μεταστρέψει φίλον ήτορ. Σίδε μαλέψομ εγώ, πότι δαύ και γύρω άλλους, ημέν τη δεϊδήν δουρή κλητών, είδ Οδυσσία, ιδέαντα ταχύν και φιλέος αλκιμονιών. Άλλοι τις και τους δε, μετυχόμενος καλέσιεν, αντιθεών δέαντα και ειδομενία άνακτα. Τον γαρ νύες έας είναι καστάτο, ούδε μαλεγγύς. Αλλά φίλων περιόντα και εδίων μενέλαων, νικέσω, υπέρ μήνε μεσίσε, ούδε πικεύσω, ως εύδη, σοι δύο επέτρεψεν πονέστε. Νυν όφελον κατά πάντας αριστείας πονέστε, λυσσόμενος, χρειόγαρη κάνετε ούκεταν εκτός. Τον αύτε προσέιπεν Αναξανδρών Αγαμέμνων. Ο γέρον άλλοτε μένσε και αιτιάστε άνογα, πολλάκι γαρμεθιείτε και ούκε θέλει πονέστε, ούτ όκνο οίκον, ούτ αφρεδί συνόιο. Αλλά με τις ορών και εμήν ποτιδέγμετο ζορμήν. Νυν δε με ο πρώτερος μάλ επέγρετο, και μη επέστη. Τον μεν εγώ προέικα καλήμενε ους σύ μεταλλάς. Αλλίωμεν. Κίνους δε κυχισόμεθα προπυλάων, εν φυλάκες, είναι γάρ σφήν επέφραδον ηγερέθεσθε. Τον δημίβεται έπειτα Γερίνιος υπότα Νέστορ. Ούτως ούτις είναι μεσίσετε ούδα πηδήσει αργίων, ότε κεν την εποτρίνει και ανόγει. Ως υπόν έντινε περιστήθεση γειτόνα, πως ήδη πολυπαρίσιν, εδίσατο καλά πέδιλα, αμφί δάρα χλέναν περονίσατο φοινικόεσαν, διπλήν εκταδίην, ούλοι δε πενήνωθε λάχνη. Ήλετο δάλκιμον έγχος ακαχμένον οξέι χαλκό, βίδι ένε κατανίας αχαιών χαλκοχιτώνων. Πρώτον έπει το Οδυσσία διή μύτην ατάλαντον. Εξ ύπνου ανέγειρε Γερίνος υπότα Νέστορ, θεγξάμενος, τον δέψα περιφρένας ήλθιοι.
εκδήλθε εκκλησίης και έσφαιας προς μύθον είπε, τι φθούτο κατανίας αναστρατών ή αλάσθε, νύκτα διαμφροσύν, ότι διχριώ τόσο νίκη. Τον δημίβεται έπειτα γερίνος υπόταν έστορ. Δύο γενές λαερτιάδη πολυμήχαν Οδυσσεύ, μείνε μέσα, τίον γαράχος βεβήκεν αχαιούς. Αλέπε, όφρα και άλλον εγύρωμεν, όντε πεήκε, βουλάς βουλεύειν, ήφε βγέμεν, ιε, μάχιστε. Ως φάθ ο δεκλησίν δεκιόν μολύμητης Οδυσσεύς, ποικίλων αμφόμησης άκουστέτο, βίδε με ταυτούς. Βάντε πι τη δεΐδιν διομίδεα, των δεκίχανων, εκτός αποκλεισίης συντεύχεσιν, αμφιδετέρη, εύδον, υποκρασίν έχων ασπίδας, έγχια δέσφιν, όρθεπι σαυροτήρος ελίλατο, τήλε δε χαλκός, λάμφος τε στεροπή πατρός Διός. Αυτάρ ο γύρος υποδέστρωτο αργινών βοός αγράβλιο, αυτάρ υποκράτες φυτάπης τετάνης το φαϊνός. Τον παρστάς ανέγειρε γερίνος υπόταν έστορ, λάξ ποδικινήσας, οτρινέτε νικεσετάντην. Έγριο τη δέος ιε, τι πάννηχον ύπνον άωτης, ουκα ίσως τρώες επιθροσμό πεδίο, íate άγχινεόν, ο λίγος δε τη χώρους ερίκη. Ως φάθ, ο δε ξύπνιο μάλα κρεπνός ανώρουσε, και μην φωνή σας έπε απτερώντα προσύβδα. Σχέτ λιός εσύ γερέ, σήμεν πόνου ούποτε λίγης. Ούνι και άλλοι έας οι νεότεροι ιες αχαιών, ή κεν έπειτα έκαστον εγύριαν βασιλείων, πάντοι επιχόμενοι, σίδα μηχανός εσύ γερέ. Τον ναύτε προσέιπε γερίνος υπόταν έστορ. Ναι δι ταύτα γε πάντα φίλος, κατά μοίραν έιπες. Ισίν μεν μη παιδες αμήμονες, εις δε λαοί, και πολλές, τον και εν της επιχόμενος καλέσιεν. Αλλά μάλα μεγάλε χρειό βεβήκεν αχαιούς. Νίνγαρ δι πάντες συν επί ξηρού ίστατε ακμής, ή μάλα λιγρός όλεθρος αχαιής, ή εβιώνε. Αλήθιν είναι ανταταχήν και φιλέος ιών, άνστησον. Σίγαρε σύ νεότερος, ή μελαέρης. Ως φάθ, ο δάμ φόμης είναι έσσα το δέρμα λέοντος, έθωνος μεγάλιο ποδυνεκές, ήλε το δέγχος. Βίδι ένε τους δένθεν αναστήσας άγεν ήρος. Ιδότε δι φυλάκες συν εν αγρωμένοι συνέμιχθεν, ουδέμεν εύδοντας φυλάκων ηγείτορας εύρων, άλλε γρήγορτή συντεύχεσιν ιατό πάντες. Ώστε εκείνες περιμήλα δυσορίσονται εν αυλή, θυρός ακούσαντες κρατερόφρονος, ώστε καθήλυν έρχεται διόρεσφη. Πολλής δωρημαγδός επ' αυτό, ανδρών είδε κοινών, αποτέσφιν ύπνος όλολεν. Ως τον είδημος ύπνος αποβλεφάριην ολόλη, νύκτα φυλασσομένηση κακήν. Παιδίον δε γαρεή, τετράφαθ, οπότε επιτρών αΐγεν ιόντων. Τους δογέρων γήθησεν, ειδών θαρσινέτε μύθο, και έσφαιας φωνήσας έπε απτερώαντα προσύβδα. Ούτων ειν φύλλα τέκνα φυλάσσετε, μη δε την ύπνος ερείτο, μη χάρμα γενόμαθα δυσμενέεσιν. Ως υπόν τάφριο διέσιτο, τι είδαμ έποντο αργίων βασιλείες όσοι και κλείατο βουλήν. Τις δάμα Μυριώνης και Νέστορος αγλαός Υιός ήσαν, αυτοί γαρκάλεον συμμητιάστε. Τάφρον δεκ διαβάντες ορυκτήν εδριόοντο, εν καθαρό, όθη δινεκίον διεφαίνετο χώρος, πιπτόντον, όθεν αυτής απετράπετο όβριμος Έκτορ, ολής αργίους, ότε δι περινήξε κάλυψεν. Ένθα καθεζόμενοι, επ' αλλήλισι πίφαυσκον, τις ιδε μύθον ήρχε γερίνιος υπότα Νέστορ. «Ω φίλοι, ουκ αντίτης ανήρ πεπίπη Θεό αυτού, θυμώ τολμίεντι μετατρός μεγαθύμους, ερθήν, ή την άπου διείον έλη εσχατώντα, ή την άπου και φήμην εν ητρώες υπήθητο, άσατε μητιώσει μετασφύσιν, ή με μάσιν, αυθυμένην παρανυψήν απόπρωθεν, ή επόλυν δε, άψ αναχωρήσουσιν,
επί δαμάσαντο γαχεούς. Ταύτα και πάντα πίθητο, και άψη σημαίας έλθει, ασκηθείς. Μέγα καίνη η πουράνιον κλαίωση, πάντες επανθρώπους, και είδος εις έσσετε έστλη. Όσοι γαρνίες ειν επικρατέους ειν άριστοι, των πάντων οι έκαστους όιν δώσους μέλαιναν, θύλιν υπόρρινον, τίμεν κτέρας ουδέν ομοίων, είδεν δέτηση και η λαπίνηση παρέστε. Ως έφαθ, οι δάρα πάντες ακίνε γένοντος σιωπή. Τις είδε και μετέιπε βοήν αγαθός Διομήδης. Νέστορ έμοτρίνη κραδί και θυμός αγίνορ, ανδρών δυσμενέων δίνε στρατών εγγύσεόντων, τρών, άλλοι της μιανήρ, αμέπιτο, και άλλος μάλλον θαλπορεί, και θαρσαλαιότερον έστε. Σύντε δι ερχομένο, και έτε πρόο του ενόησεν, όπως κέρδωσεϊ, μούνος δίπερ νοήσει, αλλά τεϊ βράσον τενός, λεπτή δε τεμίτης. Ως έφαθ, η δε θελών Διομήδεη πολύ έπεσθε. Ήθελε την έαντε δύο, θεράποντες Άριος. Ήθελε Μυριώνης, μαλα δήθελε Νέστορος Υιός. Ήθελε Δατρεΐδης δουρυκλητός Μενέλαος. Ήθελε δω τλίμων Οδυσσεύς καταδίνε όμιλον, τρών. Γάρι ενή φρεσί θυμός ετόλμα. Τις είδε και μετέιπεν άναξ ανδρών Αγαμέμνων. Τι δε είδη Διόμηδες, εμό και χαρισμένε θυμό. Τον μεν διέταρον γερίσε, ον και θέλιστα, φαινομένον των άριστον. Επί με μας ήγε πολύ, μήδε σοι γεδόμενος σοι φρεσί τον μεν αρίο, καλύπιν, σοι δε χείρον οπάσε εδί οίκον. Εσ γενεήν ορών, μηδί βασιλευτερός εστίν. Ως έφατ έδισεν δε περίξανθό Μενελάω. Της δάφτης μετέιπε βοήν αγαθός Διομήδης.Ήμεν διέταρον γε και λέβετε μ' αυτόν ελέσθε, πώς αν έπει το Οδυσσίος εγώ θείο μλαθήμην. Ου πέρι μεν πρόφρον κραδί και θυμός αγίνορ, εν πάντες σοι πόνηση, φιλί δε επαλάς Αθήνη. Τούτου γεσπομένιο και πυρός εθωμένιο, αμφωνοστήσεμεν, επί περί δε νοήσε. Τον ταύτε προσέιπε πολύτλας δίος Οδυσσεύς. Τι δε είδη, μήταρ με μάλενε, μήτε την νίκη. Ιδώσει γάρτη ταύτα μεταρχής αγορεύεις. Αλλίωμεν, μάλα γαρνίξ άνετε, εγγύθη Διός. Άστρα δε δι προβέβηκε, παρήχοκεν δε πλέον νίξ. Τον δύο μοιράων τριτάτη δε τη μοίρα λέλειπτε. Ως υπόν θόπλησιν εν ιδινή συνεδίτην. Τι δε είδη μεν δόκε μεν επτόλεμος θρασιμίδης, φάσγαρον άμφικες, το δεόν παρανιή λέλειπτο. Και σάκος, αμφιδέ ή κυνέιν κεφαλή φινέθηκε, ταυρίν αφαλώντε και άλλοφον, είτε κατέτηξ κέκλειτε, ρίεται δεκάρι θαλερών εζιών. Μυριώνης δόδησί, δίδου βιών είδε φαρέτριν, και ξύφος, αμφίδε η κυνέιν κεφαλή φινέθηκε, ρινού ποιητήν, πολλές συνδέντωστεν ημάσιν, εντέτατος στερεός, έκτοστε δε λευκοί οδόντες. Αργιόδοντος Υιός θαμές έχων ένθα και ένθα, ευ και επισταμένος, μέση δενή πύλος αρήρη. Την ράπο τεξ ελαιώνος αμύντορος ορμενίδαο, εξέλετ αυτόλικος πικινών δόμων αντιτορίσας. Σκάνδιαν δάρα δόκε, κυθυρίο αμφιδάμαντι, αμφιδάμας δε μόλο δόκε, ξυνίον είναι. Αυτάρο μυριώνει δόκεν, ο παιδί φορίνε, δίτο το Οδυσσίος πήκεσεν κάρι αμφιτεθήσα. Το δε πει ούν όπλησιν εν ιδινή συνεδίτην. Βαν ριένε, λυπέτην δε κατ' αυτόθη πάντες αρίστους. Τίσι δε δεξιών, ή και νεροδιών εγγύσω δύο, παλάς Αθηναίοι. Τι δοκίδων οφθαλμίσει, νύκτα διορφνέην, αλλά κλάνξαντος άκουσαν. Χαίρε δε το όρνηθ Οδυσσεύς, ηράτο δαθήνη. Κλήθη μευ, έγι όχι ο Διός τέκος, ητέ μη εγεί, εν πάντες σοι πόνηση παρίστασε, ούδε σε λίθο, κινήμενος. Νυν αύτε μάλιστα με φίλε Αθήνη, δώστε πάλιν επινίας, κλίας αφικέστα.
ρέξαντας μέγα έργων, ο και τρώεσι με λύση. Δεύτερος αυ, τυρά το βοήν αγαθός Διομήδης, και έκληθη νυν και εμείο, διό στέκος άτριτόνι, σπίω μοίος, ότε πατρί αμ έσπεο τη δέη δύο, εσθίβας, ότε τε προ Αχαιών άγγελος ή, τους δάρε πασοπό, λείπε χαλκοχύτωνος Αχαιούς. Αυτάρο μιλήχιον μύθων, φέρε καδμίση, κοίς σατάρα ψαπιών, μάλα μέρμερα μίσε το έργα. Συν σιδία Θεά, ότε η πρόφρασα παρέστης. Ως νυν μη εθέλουσα, παρίστα ο και με φύλασε. Σιδάφ εγώ ρέξω βούν ίνιν εύρη μέτωπον, αδμήτην, ειν ούπο υποζυγών ήγαγεν ανήρ. Τιν τι εγώ ρέξω χρυσόν κέρασιν περιχεύας. Ως έφαν ευχόμενοι, τον δέκλειε παλάς Αθήνη. Είδε πει ήρυσαντο διός κούρι μεγάλιο, βαν ρήμεν ως τελέοντε δύο, διανύκτα μέλαιναν, αμφώνων, ανέκειας, διατέντια και μέλαν αίμα. Ουδέμεν ουδέ Τρώας αγίνορας ίασεν Έκτορ, εύδην, αλάμιδης κυκλίσκετο, πάντας αρίστους. Όσοι έσαν Τρώων, οι γείτορες οι δε μέδοντες, τους ογε συγκαλέσας ποικινήν αρτίνετο βουλήν. Τις κεν μητώ δε έργον, υποσχόμενος τελέσιε, δώρο έπι μεγάλο, μισθός δε ιάρκιος έστε. Δώσω γαρδί φρόντε δύο, τέρι άφχενας ύπους, ή κεν άριστη έωση θωή σε ποινευσήν Αχαιών, ως τις και τλέει, ή ταυτό κοίδος άρρητο. Νιών ο κυπόρων σχεδόν ερθέμεν, έκτε επιθέσθε, ιε φυλάσσονται νύες θωέ ως το πάροσπερ, ή ήδη χείρεσιν οι φημετέρεις ειδαμέντες, φίξιν βουλεύουσι μετασφίσιν, ουδε θέλουσι, νύκτα φυλασσέμενε, καμάτο αδικότες ενώ. Ως έφαθ, οι δαραπάνες ακίνε γένοντος σιωπίοι, ειν δε της εν τρώεση, δόλων ευμίδεος Υιός, κήρυκος θείο, πολύχρυσος, πολύχαλκος. Ως δίτη είδος μεν εειν κακός, αλλά αποδόκης. Αυτάρ ο μούνος εειν με τα πέντε κασιγνήτησιν. Ως ρατότε τροσύντε και Έκτορ ημίθων έιπεν. Έκτορ εποτρίνικ ραδί και θυμός αγίνορ, νιών ο κυπόρων, σχεδόν ερθέμεν έκτε πιθέστε. Αλλά γεμί το σκύπτρον ανάσχεο, και μη όμωσον. Ήμεν τους ύπουστε και άρματα, ποικίλα χαλκό, δωσέμεν. Η φορέουσι να μήμωνα πηλεΐωνα. Σιδεγώ ούχα άλλιος σκοπός έσωμε ούδα αποδόξης. Το φραγάρε στρατών ή μη διαμπερές όφραν οίκομε, νη Αγαμέμνον έειν, όθι που μέλους συνάριστη, βουλάς βουλεύειν, ή φευγέμεν ή εμάχισθε. Ως φάθο δεν χρυσή σκύπτρον λάβε, και η όμωσεν. Εις τον ίν Ζεύς αυτός, ερήγδου πως πόσης ήρης, μη μεν τι σύπησιν ανήρ εποχήσετε άλλος, τρών αλλά σε φημί διαμπερές αγλαΐσθε. Ως φάτο και ρεπίορκον επόμωσε τον δωρόθινεν. Αυτήκα δαμ φόμησιν εβάλλε το καμπύλα τόξα, έσσα το δέκτος τεν ρινών πολυείο λύκειο, κρατίδε πικτιδέιν κινέιν, έλε δοξήν άκοντα, βι διένε προτείνιας από στρατού, ούδα ρέμελεν. Ερθών εκ νιών αψέκτορ ημίθων απίσιν. Αλλότε δι ρήπων τε και ανδρών κάλλη φόμιλον, βήραν οδόν με μαός, τον δε φράστο προσιόντα, δύο γενείς Οδυσσεύς, Διομήδια δε προσέιπεν. Ούτως τις Διόμηδες από στρατού έρχεται ανήρ, ουκ ήδη νύες συν επίσκοπος ημετέρησιν, ή την ασυλίσσον εκείων, κατά τεθνιώτων. Αλλεόμεν μην πρώτα παρεξερθήν πεδίο, τιτθών, έπειτα δε καυτών επαΐξαντες έλιμεν, καρπαλίμος. Ιδάμε παραφθέηση πόδεσιν, εήμην επινίας από στρατόφοι πρωτοιλήν, έγχη επαΐσσον, μήπως πρωτιάστη αλήξη. Ως άρα φωνήσαντε παρέξοδου εν εκείηση κλινθήτην,
οδα ρόκα παρέδραμεν αφραδίσιν. Άλλοτε δι ραπέιν όσον τε πιούρα πέλλονται, ημιώνων, εγάρτε βοών προφερέστερέισιν, ελκέμενεν νηείο βαθύς πικτών άρωτρων. Τόμεν επεδραμέτην, οδα ρέστη δούπον ακούσας. Έλπετο γάρ κατά θυμών αποστρέψοντας εταίρους, εκτρών ιένε πάλιν, έκτορος ο τρίναντος. Αλλότε δι ράπεσαν δουρινεκές ή και έλασον, γνώρ άντρας διείους, λεψηρά δε γούνα τενόμα, φευγέμενε, τη δέψα διώκειν ορμήθησαν. Ως δότε καρχαρόδονται δύο κίνοι δότε θύρης, ή και μάδι ελαγών, επίγετον εμμενές σε ή, χώρον αν ηλίενθ όδετε προθέηση με μικός, ως τον τη δεΐδης, είδο πτωλίπορθος Οδυσσεύς, λαού αποτμίξαντε διώκετον εμμενές εή. Άλλοτε δι τάχε εμέλε μη γήσεστε φυλάκεση, φεύγον εσνίας, τότε διμένος εμβαλαθήνη, τι δεΐδη. Είναι μη της αχαιών χαλκοχιτώνων, φθέει επευξάμενος φαλέιν, ο δε δεύτερος έλθει. Δουρή δε παΐσσον προσέφη κρατερός Διομήδης, ιέ μεν ιέ σε δουρή κυχίσομε, ουδε σε φημί, διρών εμείς από χειρός αλήξιν επίν όλεθρον. Ήρα και έγχος αφήκεν, εκόν δημάρτενε φωτός, δεξιτερών διπέρ όμων εήξου δουρός ακοκή, εν γέη επάγει, οδαρέστη ταρβισέντε. Βαμβαίνον, άρβος δε διαστόμα γίγνετο δόντων, χλωρός υπεδίους, το δασθμένοντε κυχήτην, χειρών δα ψάστην, όδε δακρύσες έπος ήβδα. Ζωγρίτ, αυτάρ εγών εμελίσσομε, έστιγαρ έντον, χαλκώστε χρυσώστε, πολύκμητώστε σίδηρος, τον κι ημίν χαρίσετο πατήρ απερίσι άπεινα, οίκαινε με ζωό, πεποίθητε ποινυυσίν αχαιών. Τον απαμοιβόμενος προσέφη πολύμητης Οδυσσεύς. Θα άρσει, μη δε τίτι θάνατος καταθύμιος έστω, αλλά γεμί τόδε είπε και Ατρεκαίος κατάλεξον. Ποιοι διούτος επινίας από στρατού ερχεΐος, νύκτα διορφνέειν, ότε δεύδος υβρωτή άλλη, ή την ασυλίσον εκείων κατά τεθνιώτων, ή σέκτορ πρόηκε, διασκοπιάστε έκαστα, νίας επιγλαφυράς, ή εις αυτόν θυμός ανήκε. Τον δημίβεται έπειτα δόλων, υποδέτρμε γεία. Πολύσιν μάτισι παρέκνοον είχα γενέκτορ, ως μη πηλεΐονος αγαβού μόνιχας ύπους, δος έμενε κατένευσε, και άρματα ποικίλα χαλκό, ειν όχι δε μειώντα θωήν διανύκτα μέλαιναν, ανδρών δυσμενέων σχεδόν ερθέμεν, έκτε πιθέστε, ή εφυλάσσονται νύες θωέ ως το πάρος περ, ή ήδη χείρεσιν υφεμετέρης ιδαμέντες, φίξιν βουλεύουσι μετασφίσιν, ούδε θέλουσι νύκτα φυλασσέμενε, καμάτο αδικότες ενώ. Τον δε ποιμηδίσας προσέφη πολύμητης Οδυσσεύς. Γυρανίτη μεγάλων δώρων επεμέ το θυμός, ύπον Αιακίδα ο δαΐφρονος, είδα λεγινή, ανδράσι εθνητής ειδαμήμενε, ειδοχέεστε, άλλο γη Αχιλλή, τον αθανάτη τε και μήτυρ. Αλλά γεμητό δε είπε, και Ατρεκαίος κατάλεξον, πού νυν δεύρο, κοιόν λείπες έκτορα ποιμένε λαόν, πού δε η έντε ακεί τε αρία, πού δε η ύπη. Πώς δε τον άλλον τρών φυλακέτε και ευνέ, άσατε μητιώσει με τα σφίσιν ή με μάσιν, αυθυμένην παρανυυσίν απόπρωθεν, ή επόλυν δε αψαναχωρήσουσιν, επιδαμάσαντο γαχαιούς. Τον αύτε προσεείπε δόλων ευμίδεος Υιός. Τίγαρ εγώ τι ταύτα μάλα Ατρεκαίος καταλέξω, έκτορ μεν μετατήσιν όσοι βουληφόροι εσύ. Βουλάς βουλεύει θείου παρασύματε ήλου, νόσφιν από φλίσβου, φυλακάς δας ήρε ήρος, ούτι σκεκριμένη ρίατε, στρατών ούδε φυλάσσει, όσε μεντρώων πυρός εσχάρε, ή συνανάγκη. Ή δε γρηγόρθαση, φυλασσέμενε τεκέλλονται αλλήλεις, ατάρα αύτε πολύκλητοι επίκουροι, εύδουσι, τροσίν γάρ επιτραπέωση φυλάσσιν,
Ουγάρ σφιν παιδες σχεδόν ήατε, ούτε γυναίκες. Τον απαμοιβόμενος προσέφη πολύμητης Οδυσσεύς. Πώς γαρνίην τρώεσι με μειγμένη υποδάμησιν, εύδους ή απάνευθε, διηπέμι όφρα δαΐο. Τον δημίβεται έπειτα δόλων ευμίδιος Υιός. Τίγαρ εγώ και ταύτα μαλατρκαίος καταλέξω. Πρόσμεν αλός κάρες και πέονες αγγυλότοξοι, και λέλεγες και καύκονες διήτε πελασγοί. Προς τύμβρις δέλαχον λύκοι, μισή τα γέροχοι, και φρίγες υπόμαχοι, και μείονες υποκοριστέ. Αλλά τι εμέ ταύτα διεξαίρεστε έκαστα. Ήγαρ δι μέμα των τρώων καταδίνε όμιλον, θρήκες ή δαπάνευθε νεήλιδες έσχατη άλλων. Εν έσφιν ρίσος βασιλεύς πάης Ιωνίος. Του δε καλείς τους ύπους είδων, είδε μεγίστους. Λευκότερη χιόνος, θείην δανέμισιν ομοίη. Άρμα δε ή χρυσό τε και αργύρο φύσκητε, τεύχια δε χρήσια πελώρια θαύμα ειδέστε. Ήλι θέχον, τάμεν ούτι καταθνητή συνέικεν, άνδρες συν φορέιν, αλλά θανάτης ηθεήσιν. Άλλε με νυν νυψί πελάσε τον οκυπόρισιν, ιέ με δίσαντες λείπε ταυτόθη νηλέει δεσμό. Όφρα κεν έλθητον και πυρηθεί τον εμείο, ιέ κατέσαν έιπον εν ημίν, ιέ και ουκί. Τον δάρ υπόδρα ειδών προσέφη κρατερός Διομήδης. Μη δήμη φίξιν ιεδόλων εμβάλλεο θυμό, εστλά πέρα αγγίλας, επί οίκαιο χείρας εσαμάς. Ή μεν γάρ και σε νυν απολύσομεν ή εμεθόμεν, είτε και ύστερον ίστα θωάς επινίας αχαιών, ή διοπτεύσον ή εναντίβιον πολεμήξον, ή δε και μης υποχερσίδα μης από θυμών ολέσεις, ουκέτ έπειτα σι ποίημα ποτέ σε αργήσιν. Ή και όμεν μην έμελε γενείο χειρή παχύ, αψάμενος λύσεστε, οδαφιένα μέσον έλασε, φασγάνο αήξας, από δάμφο κέρσε τένονται. Φθεγγωμένου δάρα του γεκάρι κονήσιν εμίχθη. Του δάπομεν κτιδέιν κοινέιν κεφαλή φινέλλοντο, και λυκέιν και τόξα παλίντονα και δόρη μακρόν. Και τα αγαθηναίοι λυήτιδοι δίος Οδυσσεύς, υψός ανέσχεθε χειρή, και ευχόμενος έπος ήβδα. Χαίρε Θεά τίσδεσι, σέγαρ πρώτην εν Ολύμπο, πάντων αθανάτων επιδοσόμεθ, αλλά και αυτής, πέμψον επιθρικών ανδρών ύπουστε και ευνάς. Ως άρε φώνησεν, και από έθεν υψός αήρας, θήκην αναμυρίκην, δέλον δε πισήμα τέθηκε, σι μάρψας δόνακας μυρίκης τεριθυλαίας όζους. Μη λάθη αυτής ιόντε θωήν διανύκτα μέλαιναν. Τόδε βάτην προτέρω διά τέντεα και μέλαν αίμα. Έψα δε πυθρικών ανδρών τέλος ίξον ιόντες. Ιδεύδον καμάτω αδικότες, έντια δέσφιν. Καλά παρά αυτή συχθονή κέκλητο κατά κόσμον. Τριστοιχή παραδέσφιν εκάστο δίζυγες ύπη. Ρίσος δεν μέσο εύδε, παρ' αυτό δοκές ύπη, εξ επειδή φριάδος ποιμάτις ημάς ιδέδεντο. Τον Οδυσσεύς προπάριθεν ειδών δομίδε ειδήξεν. Ούτως τι διόμηδες ανήρ, ούτι δε τι ύπη, ους νόην πίφαυς και δόλων όν επέφνομεν ημείς. Αλλά γιατί πρόφερε κρατερών μένος, ούδε τις εχρή, εστάμενε μέλεον συντεύχεσιν, αλλά λί ύπους, ιε σιγάνδρας ένερε, μελίσουσιν δε μη ύπη. Ως φάτο το δέπνευσε μένος κλαυκόπης Αθήνη, κτήνε δε πιστροφάδιν, τόντες τόνος όρνητα οικής, άωρη θυνωμένων, ερηθένε το δέμα τη γαία. Ως τελέον μίλησιν ασημάντησιν επελθόν, έγεσιν οι οίεσι κακαφρονέων εν ορούσι, ως μεν θρύικας άντρας επόχετο τη δέος Υιός, όφρα διόδε και έπεφνεν, ατάρ πολύμητης Οδυσσεύς, όντινα τη δεΐδης άωρη πλήξιε παραστάς, τον Οδυσσεύς μετόπιστε λαβών, ποδός εξερίσασκε. Τάφρονέων κατά θυμών, όπως καλύτερχες ύπη, ρία διέλθιεν, μη δε τρομεΐα το θυμό, νεκρείς σαν βαίνοντες, αήθεσον γαρετ αυτόν. Άλλοτε δι βασιλεία κυχίσατο τη δέος Υιός,
Τον 30 μελιδέα θυμών απίβρα, ασθμένοντα, κακόν γαρ όναρ κεφαλήφιν επέστη, τη νύκτον είδα ο πάης διαμή την Αθήνης. Το φραδάρο κλίμων Οδυσσεύς λύε μόνιχας ύπους, συνδίγηρεν ημάση και ξύλαβδεν ομίλου, τόξο επιπλήσσον επί ουμάστιγα φαϊνήν, ποικίλου εκδίφριο νοήσατο χερσίν ελέστε, ρίζησεν τάρα πιφάσκον διομίδε ιδίο. Αυτάρο μερμύριζε μένον ότι κίντατον έρθει, ή ο γεδίφρον ελών, όθι ποικίλα τεύχε έκητο, ρημού εξαιρεί ή εκφέρει ύψος αήρας, ή έτη των πλεόνων θρικών από θυμών έλιτο, ή ο σωτάβ θόρμενε καταφρένα, τόφρα δαθήνη, εγγύθεν εις ταμένη προσέφη διομίδε αδίων, νος του διμνή σε μεγαθύμου τη δέωση νίας επιγλαφυράς, μη και φοβημένος έλθεις, μη που της και Τρόας εγύρισιν Θεός άλλος, ως φάθ ο δε ξυνέικε Θεάς όπα φωνησάσεις. Καρπαλίμος δίπον επεβίσετο, κόψε δ' Οδυσσεύς τόξο, τι δε πέτοντο Θωάς επινίας Αχαιών. Ούδα λαός σκοπιήν είχ αργυρότοξος Απόλλων, ως είδα Αθηναίην μετά τη δέος Ιών έπουσαν, τι οικοτέων, τρώων κατεδύσετο πουλήν όμιλον, όρσεν εθρικών βουληφόρων υποκόοντα, ρίσου ανεψιών εστλών, ο δεξύπνου ανορούσας, ως είδε χώρων ερήμων, ο θέστας ανοκές ύπη, άνδρας τας πέροντας εν αργαλείς συμφωνήσιν. Όμοξεν τα ρέπιτα φίλων των όμινεν εταίρων, τρώοντε κλαγγίτε και άσπετος όρτο κηδημός, θυνόντων άμυδης, θιεύντο δε μέρμερα έργα, ως άνδρες ρέξαντες έβαν κύλας επινίας. Ιδότε δι ρίκανον όθι σκοπών έκτορος έκταν, ένθ Οδυσσεύς μεν έριξε διή φίλος ο και ασύπους, τι δε είδης δε χαμάς ηθωρών, έναρα βρωτώεντα, εν χείρες Οδυσσίη τύθη, επεβίσετο δίπον, μάστιξεν δίπους το δου καέκοντε πετέστην, νίας επιγλαφυράς, τίγαρ φίλων έπλετο θυμό. Νέστορ δε πρώτος κτύπων άιε φωνησέντε. «Ω φίλοι αργίων, οι γείτορες οι δε μέδοντες, ψεύσομαι ή έτοιμον ερέω, κέλετε δε με θυμός, ύπον μοκυπόδων αμφικτύπος ου αταβάλλει, εγάρ διοδυσσεύστε και ο κρατερός Διομήδης, ω δάφαρ εκτρών ελασσέατο μόνιχας ύπους, αλλενός δίδικα καταφρένα μύτη πάθωσιν, αργίων οι άριστοι υποτρώων οριμαγδού, ούπο παν ήρητο έπος οταρ ήλιθον αυτοί, και ρήμεν κατέβησαν επιχθώνα, τι δε χαρέντες, δεξιοί, σπάζοντο έπεσίτε μιληχίηση, πρώτος δεξερέινε γερίνιος υπότα Νέστορ. Ή πάγε εμό πολύ εν Οδυσσεύ, μέγα κοίδος Αχαιών, όπως τους τύπους λάβετον καταδύντες όμιλων, τρώων, ή της φοεπόρεν Θεός αντιβολήσας. Ενός ακτίνες είναι οικότες ιελίο, εήμεν τρώες επιμίσγομαι, ούδε τι φημί μιμνάζειν παρανυψή, γέρον περαιών πολεμιστής, αλλού ποτίους ύπους είδων ουδέ νόησα, αλλά την ήμμοιο δόμενε Θεόν αντιάσαντα, αμφωτέρο χαρσφόη φιλή, νεφέλη γερέτα Ζεύς, κούρητε γιόχιο Διός γλαυκό πις Αθήνη. Τον ταπαμοιβόμενος προσέφη πολύμητης Οδυσσεύς. «Ω Νέστορ Ηλιάδη, μέγα κοίδος Αχαιών, ρία Θεός γεθέλων και αμήνοντας η επεργίδε, ύπους δωρήσετ επί πολυφερτερήσιν, υπηδίδε γερεέ, νεήλιδες ους ερεήνης, θρυίκοι, τον δέσφυναν ακταγαθός Διομήδης έκτανε, παρδετάρους διοκέδεκα πάντας αρίστους, τον 30 σκοπών ήλωμεν εγκύθινιών, τον ραδιοπτήρα στρατού έμενε ημετέριο, έκτορτε προέικε, και άλλοι τρώες αγαβή. Ως υπόν τάφριο διήλασε μόνιχας ύπους, καγχαλών, αμαδάλλοι ήσαν χαίροντες Αχαιοί. Ιδότε τι δε είδεο κλεισίν εύτικτον οίκοντο, ύπους μεν κατέδυσαν εητμή τη συνημάση. Φάτνη εφηπίη, όθι περ Διομήδιος ύπη.
Έστασαν ο κήποδες, με λιδέα πυρών έδοντες. Νη είδενη πριμνή έναρα βρωτώντα ο δόλωνος, θήκο Οδυσσεύς, ο φρυρών ετοιμασέα ταθήνη. Αυτοί διδρώ πολλών απενίζοντο θαλάσσι. Εσβάντες κνήμαστε ιδέ λόφων αμφίτε μυρούς. Αυτάρ επισφήν κύμα θαλάσσις υδρώ πολλών, νύψεν αποχρωτός, κι ανέψυχθεν φιλονίτορ. Ράσα μήνθους βάντες, εξέστας λούσαντο. Τόδε λοεσαμένο, κι αλειψαμένο λιπελαίο, δείπνο εφιζανέτην από δεκριτήρος Αθήνη, πλοίο αφισσόμενοι λίβων, μέλη ιδέα ίηνων. Τέλος.